Πασόκ επανέρχεται στις αξίες και στις ρίζες του και πιστεύει στον λαό του, πιστεύει στα μέλη του, πιστεύει στις οργανώσεις του, πιστεύει στις κομματικές του και συλλογικές διαδικασίες. Αυτό πρέπει να συνειδητοποιήσουμε και να το συνειδητοποιήσουμε και ως κοινωνία, γιατί πολλές φορές το κάνετε και εσείς μεσογράμμα τις ερωτήσεις που κάνετε, δημιουργείτε την αίσθηση του συμψηφισμού με το χτες. Το χτες ήταν χτες. Πρέπει να κοιτάξουμε τον μπροστά και πρέπει να το κοιτάξουμε με όρους συλλογικότητας. Εάν δεν μπορούμε και δεν καταφέρουμε να το κοιτάξουμε με όρους συλλογικότητας, θεωρώ ότι. Και αφήσουμε πάλι το στέλεχος. Μα δεν υπάρχει σήμερα χωρίς χτες. Το στέλεχος το άλλο δεν θα μας. Μοιραία είναι στη ζωή μας το χτες. Νομίζω ότι ο λαός θα βγάλει το Πασόκ, είναι ξεκάθαρο από τις δημοσκοπήσεις, από τη διαφορά που έχει μια δημοκρατία, αλλά δεν θα το επιτρέψει με τις παλιές νοοτροπίες να υπάρξει ούτε μια μέρα. Ούτε μια μέρα. Θα του πει stop. Αν είναι να επαναλάβει τέτοια πράγματα. Αν δεν έχει ριζοσπαστικό, παρεμβατικό λόγο που να δημιουργεί αυτή την ανασυγκρότηση και τη νέα πορεία της χώρας, και αυτό χρειάζεται να ξεκαθαρίσει και ίσως και περισσότερο και να εξειδικεύσει το πρόγραμμά του. Χρειάζονται ανθρώπους που να το πιστέψουν αυτό το πρόγραμμα, να το πάρουν επάνω τους. Είναι σαφέστατο ότι δεν θα υπάρχει ανοχή από την κοινωνία. Αλλά είναι ξεκάθαρο και το Πασόκ σήμερα και ο Γιώργος Παπανδρέου ότι αυτή την ευθύνη μπορεί να την πάρει για να βγάλει από την αδικία και το αδέξοδο τη χώρα. Μάλιστα, δεν και μου λέτε τώρα. Μεγάλο μας στίχημα, η μεγάλη μας κοινωνική συμφωνία. Τοπικά πώς πάει το Πασόκ, κύριε Οικονόμου, σήκωσε καθόλου κεφάλι? Διαβάζετε μονομερώς νομίζω τις δεν μιλάω για τις δημοσκοπήσεις όν και καλά. Εντάξει. Αν είναι μπροστά το Πασόκ, γιατί ερίζουν σήμερα ορισμένοι, όχι είναι η Νέα Δημοκρατία μπροστά, όχι είναι το Πασόκ. Ξέρετε, δεν με νοιάζει καθόλου. Όχι, εγώ το λέω όμως αυτό γιατί ξέρετε, ενώ θα έπρεπε να ήταν πιο έγκριτη η δημοσιογραφία, τελικά είναι αρκετά χειραγωγούμενη με την έννοια ότι όταν κάνει focus μόνο εκεί πέρα που θέλει και δεν αναδεικνύει όλα τα στοιχεία. Δηλαδή αναδεικνύουμε στοιχεία τη δημοσκόπηση του Νοεμβρίου, αλλά δεν αναδεικνύουμε τις δημοσκοπήσεις του Ιανουαρίου ή του Φλεβάρι. Εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει καθόλου, σας μιλώ ειλικρινά. Άλλο θέλω να πω. Πάντως το Πασόκ είναι μπροστά αυτή τη στιγμή και 4 μονάδες. Αυτό είναι ένα ευχάριστο. Μέχρι να δω δημοσιευμένα πράγματα, κύριε Οικονόμου, εγώ δεν δέχομαι ούτε ότι είναι μπροστά η Νέα Δημοκρατία, ούτε ότι είναι το Πασόκ. Άλλο ρωτώ όμως. Γιατί θεωρείτε ότι. Δεν το λέω θεωρητικά. Μπείτε στο Δημοσκόπια, είναι επίσημο site. Όπως είναι και όλα τα site τα οποία κυκλοφορούν. Όλα site είναι επίσημα και δεν είναι άλλα αποτελέσματα, κύριε Οικονόμου. Γιατί εγώ θα πρέπει τώρα να πονοκεφαλιάσω ποιο είναι αληθινό και ποιο δεν είναι? Ωραία. Γιατί να βάλω το μυαλό μου σε τέτοιες σκέψεις? Εγώ κρίνω από αυτά που βλέπω. Συμφωνώ μαζί, γιατί οι εκλογές τελικά κερδίζονται το βράδυ των εκλογών. Ακριβώς. Εγώ λοιπόν κρίνω από αυτά που βλέπω. Δείχνει όμως ότι έχει μια ανάταση η οποία, έτσι αν το δεκτούμε σαν εργαλείο για την κουβέντα, δηλαδή αυτές τις δημοσκοπήσεις, δεν υπήρχαν πριν από 4-6 μήνες. Μάλιστα. Εγώ κρίνω λοιπόν με τα στοιχεία που έχω μπροστά μου, και τα στοιχεία που έχω μπροστά μου από τα 2 τελευταία, για παράδειγμα, χρόνια, είναι ότι το Πασόκ συνεχίζει να μετρά εκλογικές ήττες στο νομό Ιωαννίνων. Δεν θα πάω στην υπόλοιπη Πάτε στο αυτοδιοικητικό τώρα. Πάω στο αυτοδιοικητικό. Πού θα πάω? Λοιπόν, και σας λέγω ότι τα τελευταία χρόνια, εγώ πήγα στα 2 τελευταία, δηλαδή πήγα στην τελευταία εκλογική αναμέτρηση. Αλλά αυτή η κολόνια κρατάει χρόνια, δεν είναι τωρινό. Κρατάει περισσότερα από 2 χρόνια. Κρατάει τουλάχιστον 8, μη σας πω και περισσότερα. Όπου το Πασόκ μετρά συνεχώς πληγές. Μετρά εσωκομματικά μαχαιρώματα και ήττες, απίστευτες ήττες, σε όλα τα επίπεδα σχεδόν. Ναι, μα νομίζω. Άλλαξε κάτι ή μία από τα ίδια? Τι άλλαξε? Νομίζω σε αυτό που σας είπα πριν, συμπεριλαμβάνει αρκετά από αυτά τα στοιχεία που είπατε εσείς. Οι νοοτροπίες των προσωπικών φιλοδοξιών, στρατηγικών προσωπικών, βιλαέτια, μη συγκεκριμένο ξεκάθαρο πολιτικό λόγο, προγραμματικό και δημοκρατικό προγραμματισμό προς τα που θέλουμε να πάμε την περιοχή μας και την πόλη μας. Είναι οι βασικές αιτίες οι οποίες αναπόφευκτα οδηγήσαν και στις ήττες. Βεβαίως και με την συνοχή και με την αλλαγή νοοτροπίας και του αντιπάλου. Δεν υποτιμούμε ποτέ τον αντίπαλο. Πώς να τον υποτιμήσετε, αφού νικάει? Πώς να τον υποτιμήσετε? Αλλά επειδή δεν μπορούμε να κάνουμε μόνο κριτική στον αντίπαλο, θεωρώ ότι το βασικότερος λόγος είναι οι δικές μας αδυναμίες να ενοποιήσουμε. Να ενοποιήσουμε όμως με έναν συγκεκριμένο τρόπο και συγκεκριμένη κατεύθυνση τις στρατηγικές μας και τι θέλουμε ακριβώς να πετύχουμε. Εκεί έχουμε όλο αυτό το διάστημα και μια έντονη διαμαρτυρία ή αγανάκτηση της παραδοσιακής ή της συνασπισμένης αριστεράς, η οποία δεν το βλέπει προς μια κατεύθυνση κοινού μετώπου προς την αλλαγή της νοοτροπίας της
τοπικής αυτοδιοίκησης, είτε αυτή είναι νομαρχιακή είτε είναι δημοτική. Έχουμε δηλαδή μια αριστερά, συνασπισμένη και παραδοσιακή, η οποία απομονώνεται, η οποία κάνει καταγραφή δυνάμεων. Δεν μετέχει στην κοινή προσπάθεια ή μετέχουν κομμάτια της στην κοινή προσπάθεια, όχι ολόκληρη. Προφανώς λοιπόν κατεβαίνει μια παράταξη με την έννοια του κέντρου μέχρι και την παραδοσιακή αριστερά. Κατεβαίνει πολύ διασπασμένη και με μη ξεκάθαρους στόχους ο βασικός κορμός στο ΠΑΣΟΚ, με την έννοια της εκλογικής συγκόλλησης, αλλά όχι της ιδεολογικής ή της ψυχικής, άμα θέλετε ακόμα, είναι αναπόφευκτο να χάνουμε αυτό το διάστημα. Αυτό όμως θεωρώ. Να σας πω γιατί με αντραλέψατε τώρα. Ναι. Διότι το ΠΑΣΟΚ μου λέτε ότι είναι μπροστά. Δεν χρειαζόταν κανένα άλλο κόμμα για να πάει σε εκλογές. Αφού είναι μπροστά, μπορεί να θερήσει μόνο του, μπορεί να καθαρίσει το παιχνίδι μόνο του. Με πάτε σε άλλο επίπεδο. Γιατί αν άλλο πράγμα οι τοπικές εκλογές, άλλο πράγμα οι εθνικές. Είχε πάντα διαφορά καταμέτρηση ψήφων τοπικά και εθνικά. Συμφωνώ. Για πολλούς λόγους που δεν αλλάζει μόνο το πολιτικό τοπίο, είναι διαφορετικές. Αυτό λέω, αν αυτοί οι λόγοι του παρελθόντος έχουν εκλείψει σήμερα. Εγώ θεωρώ ότι έχουν εκλείψει ή τουλάχιστον έχουν δρομολογηθεί σε μια αυτογνωσία, με έναν δρόμο αυτογνωσίας των 5 χρόνων της αντιπολίτευσης. Δηλαδή, αν δεν μάθαμε αυτά τα χρόνια, τα 5 χρόνια, και εγώ θεωρώ ότι μάθαμε, γιατί ήταν ένα σχολείο, ένας σεισμός, θα έλεγα, στην κομματική μας και ιδεολογική μας ταυτότητα το διάστημα των 5 χρόνων, που λιθαράκι συνειδητοποίησαμε πράγματα, συνειδητοποίησαμε πώς μπορούμε να αντιπαλέψουμε. Είχαμε μάθει σαν ΠΑΣΟΚ να είμαστε αντιπολίτευση. Είχαμε ξεμάθει τι σημαίνει να δημιουργείς πολιτικό γεγονός, να συμπαρασύρεις δηλαδή τον κόσμο προς μια κατεύθυνση. Θα γίνονται όταν έχεις την κρατική εξουσία, γίνονται κάπως ψηλοαυτόματα. Λέγοντας το περιγραφικά, με ένα τηλέφωνο γίνονται. Δεν γίνονται όταν είσαι αντιπολίτευση. Πρέπει να οργανωθείς διαφορετικά και να το δεις διαφορετικά. Θεωρώ ότι αφού το είδαμε σαν κόμμα, αυτό θα μεταφερθεί και στις αυτοδιοικητικές προσπάθειες και αυτοδιοικητικές παρατάξεις και προσπάθειες και δομές. Θεωρώ όμως πάρα πολύ σημαντικό πρώτα απ' όλα να αντιμετωπίζουμε πρώτα απ' όλα στην αυτοδιοίκηση, αλλά και στην εθνική πολιτική σκηνή, να αντιμετωπίζουμε τη δημοκρατική παράταξη ενιαία. Μπορεί να έχουμε τις διαφωνίες μας, τις αυτονομίες μας, το διαφορετικό μας πολιτικό λόγο, τη διαφορετική μας στόχευση, αλλά έχουμε και πολλά κοινά. Πρέπει τουλάχιστον να συζητούμε τα κοινά και στην αυτοδιοίκηση είναι πολύ περισσότερα αυτά τα κοινά. Και να δημιουργούμε την αίσθηση αυτού του δίπλου που έλεγα πριν, συντηρητικότητα, προοδευτικότητα. Δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε αυτό στην εποχή μας. Δεν μπορούμε να μιλούμε για μονοκομματικές και αυστηρές διακυβερνήσεις, είτε τοπικές είτε εθνικές. Γιατί χρειαζόμαστε τη συνεργεία μέσα σε ολόκληρη την κοινωνία. Εγώ σας λέω, η Νέα Δημοκρατία σήμερα έχει πλειοψηφία, ιστοριακή, έχει κοινωνική πλειοψηφία. Έχει τα 2/3 του κόσμου απέναντί της. Πώς να λειτουργήσει? Έτερον εκάτερον. Αυτός είναι ο εκλογικός νόμος. Λοιπόν. Θέλω να σας πω πώς να λειτουργήσει. Και έχουμε προτάσεις, οι οποίες είναι πυροβολούν στον αέρα, του κυρίου Σουφλιά, της κυρίας Μπακογιάννη, η οποία λέει ναι, συμφωνεί εν μέρει, δεν ξέρουμε ποια διαφοροποίηση σε αυτό που λέει το ΠΑΣΟΚ για αλλαγή του εκλογικού νόμου, στο λίγο ή πολύ στα πρότυπα του γερμανικού μοντέλου, τη στιγμή που το γερμανικό μοντέλο προϋποθέτει συνεργασίες. Δηλαδή δεν μπορεί να έχει αυτοδύναμες κυβερνήσεις με το γερμανικό μοντέλο. Άρα δεν μπορεί να λέτε μια ισχυρές κυβερνήσεις να αλλάζουμε τον εκλογικό νόμο κάθε φορά ανάλογα με την πλειοψηφία που έχουμε για να έχουμε κοινοβουλευτική πλειοψηφία και από την άλλη να λέμε τάχα γερμανικό μοντέλο. Δυστυχώς δεν έχω άλλο χρόνο, κύριε Οικονόμου. Η κοινωνία και η κοινωνία χρειάζεται συνενέσεις και συνεργίες. Χρειάζεται όμως πρωτίστως και πρώτα απ' όλα μια αξιόπιστη κυβέρνηση, η οποία να κοντραριστεί με τα μεγάλα συμφέροντα υπέρ των πραγματικών προβλημάτων του λαού μας και της οικονομίας του και της προοπτικής του, για να έχουμε μια δίκαιη κοινωνία. Και αυτό νομίζω ότι μπορούμε να το πετύχουμε και είμαστε πάρα πολύ κοντά στον δρόμο. Σας ευχαριστώ πολύ που απόψε ήσασταν στην εκπομπή. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ.